Μπορεί να συνεχιστεί μια σχέση μετά από απιστία? Εμένα ρωτάς. Είναι ένα πολύ σύνθετο θέμα. Αρχικά αναρωτιέμαι τι εννοείς με τον όρο απιστία. Δηλαδή, μηνυματάκια, φλερτ, ερωτική συνέβρεση. Με ποιο τρόπο, ας πούμε, να έχει γίνει αυτή η εμπλοκή? Υπάρχει διάρκεια σε όλο αυτό? Ή ήτανε κάτι παροδικό? Και πρέπει να δούμε πώς νιώθεις εσύ με όλο αυτό. Τι συναισθήματα έτσι εμφανίζονται όταν νιώθεις ότι έχουν απιστήσει ή αντιθέτως όταν εσύ έχεις απιστήσει. Τι μπορεί να συμβαίνει? Θεωρώ ότι μετά από ένα σημείο είναι θέμα εμπιστοσύνης. Δηλαδή μπορείς να συνεχίσεις να σχετίζεσαι με αυτό το άτομο, υπάρχει εμπιστοσύνη. Τι βάσεις θα έχει αυτή η σχέση ώστε να συνεχιστεί? Εσύ πώς θα νιώθεις μέσα σε αυτή τη σχέση? Θα πρέπει λοιπόν να λάβεις υπόψη όλους τους παράγοντες που συντελούν έτσι στην απιστία. Δηλαδή, θα πρέπει να δεις τι συναισθηματική σύνδεση έχεις με αυτόν τον άνθρωπο. Πώς ήταν η σχέση σας πριν? Γιατί ήρθε η απιστία μετά? Αν σου δίνετε τη δυνατότητα να το συζητήσετε μαζί, δηλαδή αυτό το θέμα συζήτησης να παραμείνει στη σχέση και να συζητηθεί εντός. Γιατί έχω την αίσθηση ότι όταν ένα τόσο σοβαρό ζήτημα έτσι εσωτερικεύεται και αναλύεται ατομικά, δεν βοηθάει και τόσο ώστε να υπάρχει μια εξέλιξη μέσα σε αυτό. Ίσως μια τρίτη ματιά, ένας έτσι εξωτερικός παρατηρητής που θα μπορέσει να σχετιστεί μαζί σας, να μπορέσει να δώσει κάποιες λύσεις ή απαντήσεις, εξηγήσεις σε αυτό το τόσο σημαντικό θέμα.